Οι συνωμότες της Τσουγκράνας είναι ένα βιβλίο για το δημόσιο χώρο, για τη σχέση μας με το δημόσιο χώρο. Είναι ένα θέμα πολύ κέριο και ίσως αυτό που λιγότερο από κάθε άλλο θέμα περιβαλλοντικό απασχολεί την εκπαίδευση, το σχολείο, τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών μας. Δουλεύω εδώ και πάνω από 20 χρόνια στο ΒΒΕΦ. Έχω δει πάρα πολύ ωραία προγράμματα εκπαιδευτικά και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί ενδιαφέρονται για πολλά πράγματα, για την άγρια ζωή, για τα απειλούμενα ζώα, για τη θάλασσα. Αυτό που λιγότερο ίσως μας νοιάζει είναι αυτό που συμβαίνει έξω από το σπίτι μας, στο πεζοδρόμιο, στο δρόμο. Αυτή η κίνηση του να μην αφήσω το στρώμα το παλιό έξω από την πολυκατοικία ή ακόμα και το σχολείο, ή αυτό που συμβαίνει μέσα στην τάξη. Μπορώ να σας πω ότι έχω δει ακόμα και περιβαλλοντικές ομάδες σχολείων που έχουν συσταθεί δηλαδή ακριβώς για το περιβάλλον να δουλεύουν και μετά από λίγο να εγκαταλείπουν την αίθουσα και να είναι γεμάτη σκουπίδια. Το ίδιο να συμβαίνει και με την περιβαλλοντική τους επίσκεψη σε ένα δάσος. Έτσι λοιπόν με απασχολούσε πολύ το θέμα της σχέσης μας με το δημόσιο χώρο και προέκυψε αυτή η ιστορία, οι συνωμότες της Τσουγκράνας, όπου δύο γειτονόπουλα βλέπουν ότι κάτι ύποπτο συμβαίνει στη γειτονιά τους και αρχίζουν και υποψιάζονται. Αυτή η έκδοση είναι μια συνεργασία των εκδόσεων Καλλιδοσκόπιο και του ΒΒΕΦ Ελλάς. Η αγορά δηλαδή του βιβλίου ενισχύει το έργο και τους σκοπούς του ΒΒΕΦ Ελλάς. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Δένει μαζί με το πρόγραμμα του ΒΒΕΦ που λέγεται Καλύτερη Ζωή και αφορά την καθημερινότητά μας. Αφορά την ποιότητα ζωής. Μία πτυχή του προγράμματος Καλύτερη Ζωή είναι η πράσινη πόλη και μια συγκεκριμένη δραστηριότητα είναι η καταγραφή χώρων πρασίνου στη γειτονιά. Είναι η εφαρμογή Green Spaces που μπορεί να κατεβάσει ο καθένας στο κινητό του και να καταγράψει χώρους πρασίνου, να τοποθετηθεί για την ποιότητά τους, την καθαριότητά τους, την ποιότητα των υποδομών και να διεκδικήσει τη βελτίωσή τους. Πώς όμως να τη διεκδικήσει? Όχι μόνο ζητώντας από τις αρμόδιες αρχές να κάνουν κάτι, αλλά μετέχοντας και ο ίδιος, κάνοντας και ο ίδιος ο πολίτης αυτό που τους αναλογεί. Είναι λοιπόν πολύ αισιόδοξο, είναι πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι πολλά σχολεία έχουν αρχίσει να δουλεύουν ακριβώς αυτό το θέμα, δημόσιος χώρος, έξω από τα τείχη του σχολείου. Έχουμε λοιπόν ωραία παραδείγματα σχολείων που εκτός του ότι φροντίζουν την αυλή του σχολείου, τη φυτεύουνε, την καθαρίζουνε, βγαίνουν και έξω από το σχολείο, καταγράφουνε το δημόσιο χώρο, φροντίζουνε, υιοθετούν ίσως συμβολικά το παρκάκι της γειτονιάς τους, το καθαρίζουνε, αλλά πάνε και ένα βήμα παραπέρα, ως ενεργοί πολίτες το κρίνουν και διεκδικούν την αναβάθμισή του και από τις αρμόδιες αρχές, αλλά αναλαμβάνουν και τα ίδια τα παιδιά δράση. Λοιπόν, ο δημόσιος χώρος, που ακούγεται έτσι λίγο βαρύς ως όρος, δεν είναι τίποτα άλλο παρά το παγκάκι στο πάρκο και η κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Το γκράφιτι που λερώνει ένα φρεσκοβαμμένο νεοκλασικό κτίριο, το σκουπίδι το αφημένο, ο ξέχυλος σκουπιδοντενεκές, το ανακυκλώσιμο σκουπίδι που πάει στο λάθος κάδο. Είναι το στρώμα που περίσσεψε και βαρεθήκαμε να πάρουμε την αρμόδια υπηρεσία του Δήμου και καταλήγει έξω από την πολυκατοικία μας. Όλα αυτά είναι ο δημόσιος χώρος. Είναι το πλυντήριο το σκουριασμένο σε μια ρεματιά. Οτιδήποτε δηλαδή θεωρούμε ότι δεν είναι σπίτι μας και τελικά καταλήγει να δέχεται το ρύπο μας. Χωριστήκαμε λοιπόν σε ομάδες. Ήταν η ομάδα που έπρεπε να καταγράψει το πράσινο, η ομάδα που έπρεπε να καταγράψει τα σκουπίδια, τις προσώψεις των πολυκατοικιών, ήταν ένα θέμα που τους απασχόλησε με τα γκράφιτι, και η ομάδα που θα κατέγραφε γενικά την κατάσταση στα πεζοδρόμια και στους δρόμους. Εκτυπώσαμε λοιπόν από το Google το χάρτη της γειτονιάς μας, ξεκινώντας από το οικοδομικό τετράγωνο, και αρχίσαμε την καταγραφή, πολύ συγκεκριμένη καταγραφή, δηλαδή οδός, αριθμός, σκουπίδια έξω από τον κάδο, οδός και αριθμός, σπασμένο πεζοδρόμιο, εγκατελειμμένο αυτοκίνητο. Σε αυτή την πολυκατοικία υπάρχουν άσχημα γκράφιτι στην είσοδο, περιτώματα, τους αποσχόλησε πάρα πολύ και αυτό. Η καλύτερη καταγραφή βέβαια έγινε στην πλατεία Καραμανλάκη, πλατεία Καλλιγά λέγεται επίσημα,
γιατί είναι η πλατεία που τα απογεύματα τα παιδιά μαζεύονται εκεί και παίζουν. Πραγματικά, ακόμη και εγώ η ίδια που περνάω συνέχεια από εκεί, τα βλέπεις με μια άλλη ματιά όταν έχεις να τα καταγράψεις. Οπότε οι μαθητές μας σημείωσαν τα πάντα, τα σπασμένα παγκάκια που δεν τα είχαμε παρατηρήσει, τα κάγκελα που θέλανε βάψιμο, τους σκουπιδοντενεκέδες που ήταν σκουριασμένοι, πόσοι κάδοι ανακύκλωσης υπήρχαν, τι πετούσαν μέσα στους κάδους, αν ήθελαν κλάδεμα τα δέντρα, τα πάντα. Μια εβδομάδα της Άνοιξης, μαζί με το Δήμο, ο Δήμος να αντικαταστήσει τα παγκάκια στην πλατεία και εμείς με τους μαθητές μας, με μπογιές και πινέλα, να βάψουμε τα κάγκελα που ήταν σκουριασμένα και να βάψουμε και τα ρήθρα. Και ψάξαμε μετά με τους μαθητές μας, με τα παιδιά, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, να ομορφύνουμε περισσότερο όχι μόνο τη συγκεκριμένη πλατεία, αλλά και γενικώς να δούμε και τους χώρους πρασίνου που υπάρχουν στη γειτονιά μας. Όμως είναι και κάτι άλλο και αυτό προσπαθούμε να το περάσουμε μέσα από το βιβλίο και νομίζω το ανακαλύπτουν οι ήρωες. Δεν είναι μόνο το τι δεν κάνω σε ένα δημόσιο χώρο, σε ένα χώρο πρασίνου, είναι και πώς τον χαίρομαι. Στην Ελλάδα δεν χαιρόμαστε πάρα πολύ τους χώρους πρασίνου. Τα πάρκα μας, οι μικρές αυτές νησίδες πρασίνου, τα άλση, οι παιδικές χαρές, πολύ συχνά μένουν χωρίς επισκέπτες. Δεν σκεφτόμαστε ποτέ να πάμε να διαβάσουμε το βιβλίο μας στο παρκάκι της γειτονιάς, να φάμε το κολατσό μας αντί να πάμε σε ένα ταχυφαγείο να το φάμε. Να αποκτήσουμε λοιπόν μια άλλη τέτοια σχέση με αυτό το χώρο. Και όσο πιο πολύ το κάνουμε, τόσο πιο πολύ θα διεκδικήσουμε και τη διατήρησή του σε καλή κατάσταση. Το ξέρουμε, ό,τι εγκαταλείπουμε, μας εγκαταλείπει. Είναι σημαντικό λοιπόν και απλώς να χαιρόμαστε αυτούς τους χώρους. Μέσα λοιπόν από αυτό το βιβλίο, μέσα από αυτή την ιστορία, καλούμε μικρούς και μεγάλους να κάνουν και αυτό, να χαρούνε το χώρο. Και θα έρθει σιγά σιγά η φροντίδα του, ο σεβασμός σε αυτόν. Η ιστορία αυτή ευτύχησε στο πενάκι και στο χρωστήρα της Μαρίνας Δημοπούλου. Είναι πάρα πολύ όμορφα στημένο αυτό το βιβλίο, πολύ χαρούμενες οι ζωγραφιές. Μας μεταφέρουν μέσα στην πόλη, λίγο σε αυτό το λαβύρινθο της πόλης και το θόρυβο, αλλά ταυτόχρονα και στην ποίηση της πόλης. Η πόλη έχει και ποίηση και σιγά σιγά με τη βοήθεια του χρωστήρα της εικονογράφου την ανακαλύπτουμε αυτή την ποίηση. Να πούμε ότι το βιβλίο συνοδεύεται στο τέλος από δραστηριότητες που μπορούν να κάνουν τα παιδιά ως ομάδα, είτε ως σχολική τάξη, είτε ως σχολείο, είτε ως οποιαδήποτε άλλη ομάδα παιδιών. Άρα λέμε κιόλας ότι ο στόχος του βιβλίου είναι να το απολαύσεις στην πολυθρόνα, αλλά μετά να σε κάνει να θέλεις να σηκωθείς. Να έχει δηλαδή στο τέλος ένα ελαττήριο καναπές για να σε κάνει να βγεις έξω, να καταγράψεις τους χώρους πρασίνου με το green space και να αναλάβεις δράση, να φυτέψεις, να καθαρίσεις, να παρατηρήσεις, να χαρείς.